Πάμε λοιπόν να πάρουμε θέση για την ισόχρονη αναπνοή μας. Κάθομαι, βεβαιώνομαι ότι το σώμα μου είναι χαλαρό, τα χέρια είναι χαλαρά και είτε με μάτια κλειστά είτε ανοιχτά ξεκινάω εισπνοή από τη μύτη, εκπνοή από τη μύτη. Θα ξεκινήσω με ένα χρόνο 3 δευτερόλεπτα. Εισπνέω 3, εκπνέω 3. Συνεχίζω κανονικά. Η άσκηση αυτή λειτουργεί σαν ζέσταμα για όλες τις υπόλοιπες αναπνευστικές ασκήσεις. Εάν το 3 μου φαίνεται πολύ εύκολο, μπορώ να το ανεβάσω σε 4 ή σε 5. Μετράω 3, 4 ή 5 δευτερόλεπτα και βάζω τον ίδιο χρόνο στην εκπνοή. Βεβαιώσου ότι δεν βιάζεσαι. Βεβαιώσου ότι είσαι παρόν όσο κάνεις αυτή την αναπνοή. Η άσκηση της ισόχρονης αναπνοής με βοηθάει να συνδεθώ με το αναπνευστικό μου. Ο νους ξεκινάει να ηρεμεί, ο ρυθμός της αναπνοής χαλαρώνει και ίσως σιγά σιγά η αναπνοή να βαθαίνει. Να αισθάνομαι δηλαδή ότι ο κορμός μου γεμίζει από το κάτω κομμάτι της κοιλιάς. Συνεχίζω λίγο ακόμα και δεν ξεχνάω ότι σε όλες τις αναπνευστικές ασκήσεις πρέπει να είμαι συγκεντρωμένος και να σέβομαι τα όρια μου. Αν νιώσω λοιπόν ζαλάδα, αν νιώσω την καρδιά μου να χτυπάει δυνατά, αν δεν νιώθω ευχάριστα, διακόπτω και συνεχίζω μια άλλη μέρα. Συνεχίζω σταθερά, εισπνέω 3, 4 ή 5 δευτερόλεπτα και εκπνέω στον ίδιο χρόνο.
Όσο εξασκούμε στις αναπνευστικές ασκήσεις, θα αρχίσω να παρατηρώ ότι αυξάνεται η διάρκεια της αναπνοής μου. Μπορεί λοιπόν το 5 σταδιακά να γίνει 7, ή σταδιακά να γίνει 8 ή 9. Τρεις ακόμα κύκλους. Τέλεια. Η άσκηση αυτή, πέρα από όλα τα άλλα τα ωφέλη, μας βοηθάει να συγκεντρωνόμαστε και να ελέγχουμε το νου μας. Μέσω της αναπνοής, λοιπόν, θα μου βγαίνει πιο εύκολο ο διαλογισμός. Θα μπορώ να συγκεντρώνομαι καλύτερα και να καταφέρνω το νου να ηρεμήσει.